Για περισσότερα από 140 χρόνια, η Sagrada Familia παρέμενε ένα από τα μεγαλύτερα ανολοκλήρωτα έργα στον κόσμο. Η κατασκευή της ξεκίνησε το 1882 στη Βαρκελόνη της Ισπανίας. Έναν χρόνο αργότερα, το έργο ανέλαβε ο διάσημος αρχιτέκτονας Αντώνι Γκαουντί, ο οποίος άλλαξε εντελώς τα σχέδια και αφιέρωσε σχεδόν ολόκληρη τη ζωή του στη δημιουργία αυτού του μοναδικού ναού. Ο Γκαουντί οραματίστηκε ένα μνημείο αφιερωμένο στη χριστιανική πίστη, γεμάτο συμβολισμούς εμπνευσμένους από τη φύση και τη βίβλο. Όμως δεν πρόλαβε να το δει ολοκληρωμένο. Το 1920 έξι σκοτώθηκε όταν τον παρέσυρε τραμ στους δρόμους της Βαρκελόνης. Αρχικά θαύτηκε στο νεκροταφείο της Sagrada Familia, μέσα στην κρύπτη του ναού που είχε αφιερώσει ολόκληρη τη ζωή του να χτίσει. Αργότερα, τα λείψανά του μεταφέρθηκαν μέσα στον ίδιο τον ναό, ώστε να παραμείνει για πάντα δίπλα στο έργο του. Στη συνέχεια, οι εργασίες προχώρησαν αργά λόγω οικονομικών δυσκολιών, ενώ κατά τη διάρκεια του Ισπανικού Εμφυλίου Πολέμου καταστράφηκαν πολλά από τα αρχικά σχέδια και τα μοντέλα του Γκαουντί. Παρ' όλα αυτά, νέες γενιές αρχιτεκτόνων, τεχνητών και εργατών συνέχισαν το έργο. Πολλοί αφιέρωσαν ολόκληρη τη ζωή τους στην κατασκευή της, χωρίς να προλάβουν να τη δουν ολοκληρωμένη. Καθώς περνούσαν οι δεκαετίες, η Sagrada Familia εξελίχθηκε σε σύμβολο της Βαρκελόνης και σε ένα από τα πιο διάσημα χριστιανικά μνημεία του κόσμου, προσελκύοντας εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο. Και σήμερα, 144 χρόνια μετά την έναρξη της κατασκευής της, γράφτηκε ένα νέο ιστορικό κεφάλαιο. Ο γιγάντιος σταυρός τοποθετήθηκε στην κορυφή του πύργου του Ιησού, ύψους 172,5 μέτρων, σηματοδοτώντας την ολοκλήρωση του σημαντικότερου τμήματος του ναού. Έτσι, ένα όραμα που ξεκίνησε το 1882 πλησιάζει όσο ποτέ άλλοτε στην τελική του μορφή, δικαιώνοντας το όνειρο του Αντώνι Γκαουντί και αφήνοντας πίσω του ένα από τα σπουδαιότερα αρχιτεκτονικά αριστουργήματα στην ιστορία.